Καταρχάς, καλή σας μέρα. Σας κάλεσα σήμερα εδώ, ξανά, να αναφερθούμε στη σύλληψη 2 ημεδαπών που είχαμε και σε άλλη μια επιτυχία του Τμήματος Δίωξης Ναρκωτικών και με την κατάσχεση 63 κιλά κατέδρες κάναβης. Κατά τη διάρκεια από χτες που δίναμε συνέντευξη για την υπόθεση της εξιχνίασης ληστείας, είχαμε ήδη μια επιχείρηση όσον αφορά το συγκεκριμένο θέμα. Οι προσπάθειες μας στον τομέα της διακίνησης ναρκωτικών και στην αντιμετώπιση του φαινομένου αυτού, όπως αντιλαμβάνεσαι, είναι καθημερινές και είχαμε για άλλη μια φορά τα ανάλογα αποτελέσματα. Ο κόπος μας για άλλη μια φορά έφερε καρπούς και συγκεκριμένα το μεσημέρι της 21 Ιανουαρίου του 2016, στο πλαίσιο ειδικού επιχειρησιακού σχεδιασμού για την αντιμετώπιση διάδοσης ναρκωτικών, συνελήφθησαν 2 ημεδαποί 37 και 51 ετών για μεταφορά και κατοχή ναρκωτικών ουσιών. Σε έλεγχο που έγινε στο όχημά τους, βρέθηκαν 4 ταξιδιωτικοί σάκοι, οι οποίοι περιείχαν 11 συσκευασίες με ακατέργαστη κάναβη βάρους 57 κιλά και 500 γραμμάρια. Στη συνέχεια, σε κατοίκον έρευνες που έγιναν στις οικίες τους, ανεβρέθησαν άλλα 6 κιλά και 358 γραμμάρια. Συνολικά κατασχέθηκαν 63 κιλά 858 γραμμάρια κατέργασης κάναβης, ένα γιοταχή επιβατικό αυτοκίνητο, 2 κινητά τηλέφωνα. Στο θέμα των ναρκωτικών, όπως είπα και άλλη φορά, θα είμαστε κάθετοι. Οι προσπάθειες μας θα συνεχιστούν προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Δεν σταματάμε σε καμιά περίπτωση. Δεν νομίζω να χρειάζεται να πω κάτι άλλο συγκεκριμένο θέμα. Είναι γεγονός ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα οι επιτυχίες του Τμήματος Δίωξης Ναρκωτικών είναι εξαιρετικές, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Να θυμίσω τα 110 κιλά και τα 125. Θα σας πω μόνο συγκριτικά ότι πέρυσι το αντίστοιχο διάστημα με φέτος είχαμε 85 κιλά κατασκευμένα και φέτος έχουμε 499 κιλά και 922 γραμμάρια. Φτάσαμε στο μισό τόνο. Έτσι. 46 ληφθέντες πέρυσι, 62 φέτος. Όπως καταλαβαίνετε, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Είναι μια προσπάθεια καθημερινή. Είναι ένας αγώνας καθημερινός από ανθρώπους που αγαπάνε και δείχνουν ζήλο για αυτό που κάνουν. Θα σας πω την άποψή μου, επειδή άκουσα ότι πιθανόν αυτό να οφείλεται και σε κάποια αύξηση παραγωγής στη γείτονα χώρα ή οπουδήποτε αλλού, κατά την άποψή μου δεν σημαίνει κάτι τέτοιο. Σε όλο τον κόσμο όλοι προσπαθούν να μειώσουν και να καταπολεμήσουν σε μεγάλο βαθμό ό,τι έχει σχέση με τα ναρκωτικά. Αυτό κάνουμε κι εμείς, αυτό κάναμε και αυτό θα κάνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η περιοχή μας έχει καταστεί δίωδος και κόμβος ναρκωτικών αυτά που ακούμε. Η περιοχή μας πιθανόν να είναι αυτό που λέτε, ήταν και πιθανόν να είναι αυτή τη στιγμή που είμαστε σήμερα. Έχουμε 47 χιλιόμετρα χερσαία σύνορα με την Αλβανία. Έτσι. Εμείς κάνουμε τη δουλειά μας. Να ξέρετε ότι στην περιοχή μας θα σας πω ότι κάθε βράδυ στα σύνορα κινούνται πάνω από 10-15 αυτοκίνητα. Έτσι. Για να αποτρέψουν όχι μόνο ναρκωτικά, κλοπές, διαρρήξη οικειών. Υπάρχουν χωριά τα οποία είναι ακατοίκητα, με 2 με 5 κατοίκους, τα ξέρετε καλύτερα από μένα νομίζω. Ο στόχος μας είναι να αποτρέπουμε όλους αυτούς από το παραμικρό. Υπάρχει όμως μια έξαρση. Υπάρχει μια έξαρση από τη γείτονη χώρα, από την αστυνομία της γείτονος χώρας για συνεργασία για την καταπολέμηση και για την ανέβρεση. Χαίρομαι για την ερώτησή σας. Γενικά μπορώ να πω ότι έχουμε μια καλή συνεργασία. Σε ένα ικανοποιητικό βαθμό. Έτσι. Πάντα εχθρός του καλού το καλύτερο. Έχουμε καλή συνεργασία και προσπαθούμε από κοινού, όταν απαιτείται αυτό, να κάνουμε αυτό το οποίο πρέπει. Υπάρχει όμως μια έξαρση βέβαια και στην κατοχή και στην καλλιέργεια, ακόμα μπορούσαμε να πούμε, όχι μόνο εδώ στην περιοχή τη δικιά μας, αλλά από ό,τι αντιλαμβανόμαστε και από τα δελτία τύπου που έρχονται και στην ευρύτερη περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας. Δηλαδή και σε Φλόρνα, σε Τολυμαΐδα και Κοζάνη. Και εμπλοκή ντόπιων και στο θέμα της μεταφοράς. Αυτό που νομίζετε. Δεν το είχαμε συνηθίσει. Βλέπαμε πιο πολύ σύλληψη αλλοδαπών έως πρόσφατα. Πού οφείλεται αυτό το πράγμα, κατά τη γνώμη σας? Έχω την εντύπωση στο ερώτημα το οποίο μου κάνετε, μας σας απάντησα ήδη. Διαφωνώ κάθετα. Δεν ξέρω τι γίνονται παλιά εδώ. Εγώ ξέρω τι κάνω τη δουλειά μου. Έτσι. Το προσωπικό δουλεύει εξαιρετικά. Οι οδηγίες που δίνονται είναι αυτές που είναι. Δουλεύουμε πλέον στοχευμένα, με ειδικά επιχειρησιακά σχέδια,
όλο το 24ωρο έχει εμπλουτιστεί η δίωξη ναρκωτικών. Υπάρχει μια συνεργασία και με μια άλλη ομάδα, όπως σας είπα, την ομάδα διασυνοριακού εγκλήματος. Άψογη συνεργασία και εκεί έγκυται το κλειδί της επιτυχίας. Έτσι, εγώ αυτό έχω να πω και έτσι ακριβώς όπως σας τα λέω είναι, να το ξέρετε. Ναι, πέρα από την επιτυχία όμως, βλέπουμε μια έξαρση. Αυτό θέλω να πω δηλαδή. Ναι. Λέτε δηλαδή ότι η έξαρση που φαίνεται και που λέει και ο συνάδελφος ο κ. Ιατρού είναι ότι επειδή ελέγχεται πιο έντονα. Αυτό το κρίνετε εσείς, τι να σας πω. Εγώ κάνω τη δουλειά μου και τα αποτελέσματα έρχονται. Από εκεί πέρα δεν μπορώ να σας πω τίποτα περισσότερο. Σαν κοινωνικό φαινόμενο θέλω να μας απαντήσετε, δηλαδή, όχι ότι η έξαρση. Σαν κοινωνικό φαινόμενο, τι εννοείτε δηλαδή, για να καταλάβω. Ότι έχουμε δηλαδή μεγάλη δηλαδή, έξαρση δηλαδή, σε καλλιέργεια, σε κατοχή, σε πράγματα. Δηλαδή... Μπορεί να ήταν και παλιά έτσι, τι να σας πω. Να μην ξέρω τα ανάλογα αποτελέσματα, δεν μπορώ να το πω. Δίνεται περισσότερη δημοσιότητα πλέον και η κοινωνία μαθαίνει περισσότερα πράγματα. Εγώ δεν μπορώ να πω τι γίνονταν παλιά. Έτσι, εγώ ξέρω τι κάνω τη δουλειά μου. Αυτά είναι τα αποτελέσματα τα οποία φέρνουμε όλοι μαζί. Έτσι, από εκεί και πέρα εσείς θα κρίνετε το έργο της αστυνομίας. Αντιλαμβάνεστε. Μάλιστα. Βοήθεια από πολίτες, γιατί και οι πολίτες έχουμε ευθύνες να βοηθάμε την αστυνομία. Έχετε βοήθεια από Σε αυτόν τον τομέα νομίζω ότι δεν μπορεί να υπάρξει τώρα μεγάλη. Εντάξει. Έχει ανοίξει μια συζήτηση τώρα ότι καταργείται ή αλλάζει η δίωξη ναρκωτικών. Τι πραγματικά θα συμβεί? Επί της ουσίας δεν θα αλλάξει το παραμικρό, να είστε σίγουροι. Έτσι, μια διοικητική υπαγωγή θα υπάρχει, θα συνεχίσει όπως ακριβώς είναι αυτή τη στιγμή. Δεν αποδυναμώνεται? Όχι. Ίσα ίσα. Εφόσον χρειαστεί, θα το δυναμώσουμε και περισσότερο. Μια υπηρεσία, όπως αντιλαμβάνεστε, με τόσες επιτυχίες, δεν είναι δυνατόν και ειδικά στα σύνορα, έτσι, στη Μεθόριο, 47 χιλιόμετρα χερσαία σύνορα είπαμε. Αυτά δεν ελέγχονται εύκολα. Έτσι. Έχουν και την εμπειρία τα παιδιά, αλίμονο, αν χρειαστεί θα τους ενισχύσουμε και όχι το αντίθετο, σε κάθε περίπτωση. Με βάση αυτές τις επιτυχίες, κύριε Διευθυντά, ανταποκρίνεται το Υπουργείο όσο αφορά στα αιτήματά σας, αλλά και σε εξοπλισμό? Οι εποχές όπως αντιλαμβάνεστε είναι δύσκολες για όλους, όχι μόνο για εμάς, για όλο τον κόσμο, για όλη την κοινωνία. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα. Στο βαθμό που μπορεί, ανταποκρίνεται. Η θέληση υπάρχει, είμαστε ικανοποιητικά. Θα μπορούσαμε να είμαστε και καλύτερα, έτσι δεν το συζητάω. Κύριε Διευθυντά, θα μας διαφωτίσετε λίγο σχετικά με ένα συμβάν εισχώρησης σε ιδιωτικό χώρο προσφύγων σε κατοίκους Πέριξ του ξενοδοχείου που φιλοξενούνται οι πρόσφυγες? Τι να σας πω, αφού με ρωτάτε θα απαντήσω και σε αυτό. Ήταν ένα μεμονωμένο προσθετικό, δεν μας είχε κατακριθεί κάτι άλλο κατά το παρελθόν. Έτσι. Έγινε αυτό που έγινε, γνωρίζετε. Τι ακριβώς συνέβη? Μία γυναίκα σε ένα κτήμα παρακείμενο εισήλθε μέσα, έτσι, από την περίφραξη και πήρε κάποιος οποδοκυπευτικά, εν πάση περιπτώσει. Αυτό δεν καταγγέλθηκε επί της ουσίας στο παραμικρό. Δεν ήθελε και ο παθόν να υποβάλει μήνυση ή κάτι άλλο. Ήταν ένα μεμονωμένο προσωπικό, δεν ξαναέγινε κάτι, δεν μας καταγγέλθηκε κάτι. Είχατε ένα πρόβλημα μέχρι τώρα. Της περιοχής, σας επισκέφτηκαν οι κάτοικοι? Ήρθαν και στην ασφάλεια και σε μένα προσωπικά υπέβαλαν ένα έγγραφο. Δεν υπήρξε δηλαδή δεύτερο συμβάν με μια καρκινοπαθή κάτοικο της περιοχής, η οποία τρομοκρατήθηκε όταν εισχώρησαν στο σπίτι της, στην αυλή της? Δεν είναι ακριβώς έτσι, λεπτομέρειες τώρα επιλήφθηκε η ασφάλεια, δεν είναι ακριβώς έτσι. Κάποια κυρία είδε γειτόνισσα, ας πούμε, έτσι, μια ηλικιωμένη, ναι. Έχει μιλήσει σε εμάς στην κάμερα. Παρακαλώ, και μας έχει πει ότι εμείς δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Κάποιες γυναίκες από την ομάδα των προσφύγων κόψαν το σχοινί της αυλόπορτας, εισχώρησαν στον χώρο, στον άμβλιο χώρο, στη βεράντα που είναι χαμηλά. Έτρεξαν προς αυτήν, κατευθύνθηκαν προς αυτήν, φώναζαν no food, no food, τις έπιασαν τα χέρια, τις φιλούσαν τα χέρια και όταν αυτή φώναζε alcohol police, οι πρόσφυγες έλεγαν no police, no food. Δηλαδή, ότι δεν έχουν. Αυτές τις λεπτομέρειες θα μου επιτρέψω δεν τα γνωρίζω. Δεν πάσχω σε αυτές τις περιπτώσεις. Η ασφάλεια επιλήφθηκε επί αυτών των θεμάτων. Δεν θεωρήθηκε θέμα τόσο μεγάλης σημασίας. Τώρα με το πανηγύρι του άλλου. Σε καμιά περίπτωση δεν μπαίνει κανένας να μπαίνει στην πλησία του αλλού. Δεν το επιτρέπει αυτό η αστυνομία. Εμείς, σαν αστυνομία, θα κάνουμε τη δουλειά μας. Αυτό θέλω να ξέρετε. Είμαστε όλο το 24ωρο εκεί και μέχρι σήμερα, πέρα από αυτό το γεγονός, δεν μας έχουν απασχολήσει άλλη φορά. Αυτό θέλω να ξέρετε. Εμείς σε κάθε περίπτωση θα κάνουμε τη δουλειά μας. Δεν το συζητάμε.
Θεωρείτε ότι είναι επικίνδυνο το ότι πολλοί από τους πρόσφυγες και σε νυχτερινές ώρες μαζί με τα παιδιά τους περπατούν πάνω στην Εθνική Οδό με αποτέλεσμα... Αυτό δεν το συζητάμε, εφόσον γίνεται, φυσικά και είναι επικίνδυνο. Καλό θα ήταν να υπάρχει κατάλογος φωτισμός κτλ. Ή κάποια άλλη μερίμνα. Αυτά δεν είναι δικά μου. Κάνουν πρόταση επίσης οι περίοικοι να δημιουργηθεί μια οδική. Αυτό θα μου επιτρέψετε. Ένα αστικό λεωφορείο, ένα λεωφορείο να τους μεταφέρει. Εγώ δεν έχω αστικά λεωφορεία. Λοιπόν, αναφορικά τώρα με το πανηγύρι του Άργους. Να σε ακούσω, δεν άκουσα. Σχετικά με τα μέτρα στο πανηγύρι του Άργους. Ωραία. Λοιπόν, όπως ξέρετε, εδώ και 2 μέρες έχει ξεκινήσει και το πανηγύρι στο Άργος. Είναι μια σημαντική εκδήλωση για την περιοχή της Καστοριάς. Το αστυνομικό τμήμα του Άργου συνολικά, σύσσωμο με όλη τη δύναμή του, όπως αντιλαμβάνεστε, λαμβάνει μέτρα τάξης στοχείας και ασφάλειας για να έχουμε απόλυτα καλό αποτέλεσμα, όπως και πέρσι. Έχουμε ενισχύσει το αστυνομικό τμήμα του Άργους με συναδέλφους και όσον αφορά για θέματα τάξης και για θέματα δοχείας και για θέματα ασφαλείας. Υπάρχουν δυνάμεις οι οποίες κινούνται όλη την ώρα και ειδικές δυνάμεις για να αποτρέψουμε με οποιοδήποτε τρόπο να συμβεί το παραμικρό, να είμαστε παρόντες άμεσα εφόσον μας χρειαστεί οποιοδήποτε πολίτης και παράλληλα κινούμενοι με συμβατικά οχήματα και διάφορες άλλες αστυνομικές ενέργειες να αποτρέψουμε τον οποιοδήποτε να προβείται σε διαρρήξεις, τις εκλοπές ή οτιδήποτε άλλο, όπως αντιλαμβάνεστε. Για πρώτη φορά φέτος μέσα στον χώρο του πανηγυριού υπάρχει και ένα περίπτερο. Εάν δεν το είδατε, να πάτε να το δείτε. Ήταν ένα αίτημα δικό μου και του διοικητή του ΑΛΦΑΤΑΦ του Άργους προς τον Δήμαρχο του Άργους, τον κ. Κυπαξόγλου, ο οποίος βέβαια αμέσως ανταποκρίθηκε θετικά και ευχόμαστε του χρόνου να είναι και ακόμα μεγαλύτερο, να σας πω έτσι. Πάντως είναι σε περίπτωση θέση και για πρώτη φορά ο κόσμος, ο πολίτης, ο επισκέπτης έχει ένα χώρο στον οποίο μπορεί να πάει να απευθυνθεί. Έτσι. Εκεί θα υπάρχει κάποιο υλικό, θα υπάρχουν πάντα 2 αστυνομικοί για οποιοδήποτε λόγο, είτε για κάποια καταγγελία, είτε για κάποια ενημέρωση, είτε για οτιδήποτε. Έτσι. Εμείς θέλουμε το πανηγύρι για την περιοχή είναι ένα σημαντικό γεγονός. Έρχεται πλήθος κόσμου όπως αντιλαμβάνεστε. Εμείς ό,τι βοηθάει την κοινωνία είμαστε δίπλα τους. Έτσι. Γι' αυτόν τον λόγο κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, ώστε όπως και πέρσι πήγαμε εξαιρετικά καλά, δεν είχε γίνει το παραμικρό, έτσι και φέτος να πάμε εξίσου καλά. Επειδή συνήθως την περίοδο του πανηγυριού διαπιστώνονται κάποιες κλοπές, όχι μόνο στην περιοχή του Άργους, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή του νομού και στην πόλη της Καστοριάς, εκμεταλλευόμενοι κάποιοι την απουσία του κόσμου από τα σπίτια, εισχωρούν μέσα και... Χαίρομαι για το ερώτημά σας. Έτσι είναι όπως το λέτε, γι' αυτό και παίρνουμε τα μέτρα τα οποία πρέπει να πάρουμε. Και θα σας πω, θαυματοποιοί δεν είμαστε. Όλοι πρέπει να προσέχουμε. Δεν φεύγουμε και επειδή πάμε στο πανηγύρι, αφήνουμε το κλειδί έξω την πόρτα ή αφήνουμε ανοιχτό το σπίτι μας, ξεκλείδωτο και λέμε άντε σε μισή ώρα θα γυρίσουμε. Δεν γίνεται έτσι. Πρέπει και εμείς οι ίδιοι να προφυλάξουμε την περιουσία μας. Παρά τα αυτά, εμείς σαν αστυνομία έχουμε πάρει όλα τα απαραίτητα μέτρα, εμφανή και μη εμφανή, ώστε να έχουμε αυτό το οποίο θέλουμε. Το επιθυμητό αποτέλεσμα. Δηλαδή να μην συμβεί το παραμικρό. Είπα και προηγουμένως, θαυματοποιοί δεν είμαστε, αλλά πέρσι, και μπορείτε να ζητήσετε το αρχείο σας, δεν υπήρξε ούτε μία κλοπή. Έτσι. Μία μάλλον που είχε γίνει, εξιχνιάστηκε αμέσως με τη σύλληψη 3 ημεραπών. Έτσι, αν το θυμάστε. Οι δράστες είναι εισαγόμενοι και σχετίζονται με το πανηγύρι. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω από τώρα ποιος είναι εισαγόμενος και ποιος δεν είναι. Από παλαιότερες υποθέσεις. Για πέρσι θα σας πω, ήταν 3 ημεραποί, από άλλη περιοχή δεν ήταν από εδώ. Σχετίζονται με το πανηγύρι πάντα. Ναι, βεβαίως. Ένα περιστατικό με φωτιές, κύριε Διευθυντά, έχει πέσει στην υπόθεση της αστυνομίας μεταξύ των την προανάκριση τη διενεργεί το πυροσβεστικό σώμα, το γνωρίζετε έτσι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει υπήρξε μια φωτιά σε μια παράγκα. Από εκεί πέρα τα έργα και τα λοιπά τα διενεργεί όσον αφορά αυτά. Σας φοβίζει το γεγονός ότι μπορεί να υπάρξουν κόντρες και αντιπαλότητες μεταξύ εμπόρων και ομάδων, έτσι όπως δημιουργούνται στα πανηγύρια? Προσωπικά εμένα και σίγουρα και όλο το προσωπικό μας δεν μας φοβίζει τίποτα. Όσο κάνεις τη δουλειά σου δεν φοβάσαι κανένα και τίποτα. Αλλά εύχομαι και θέλω να πιστεύω πάντα να επικρατεί η λογική και δεν υπάρχει λόγος, δεν καταλαβαίνω τι ακριβώς μου λέτε, δεν υπάρχει λόγος για αντιπαλότητες και για άλλα πράγματα. Εδώ είναι μια χαρά. Αγιασμό είχαμε προχτές. Είναι μια εκδήλωση, είναι για το καλό όλης της κοινωνίας. Είναι ηθικός μας να ευχαριστηθεί κάτι. Όχι για άλλα κι άλλα.
Νομίζω και εσείς θα συμφωνήσετε. Ωραία. Ευχαριστούμε.